Καλώς ήρθες σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που πολλοί αναρωτιούνται, αλλά λίγοι καταλαβαίνουν πραγματικά. Για το πώς να γίνεις γρήγορα εκατομμυριούχος. Έχουν γίνει πολλά σχετικά βίντεο στο YouTube. Αυτό που θα ακούσεις σε αυτό το βίντεο δεν έχει να κάνει ούτε με λαχεία, ούτε με πυραμίδες, ούτε με μαγικές συνταγές, αλλά με ένα πραγματικό εργαλείο που χρησιμοποιούν όλοι οι μεγάλοι επιχειρηματίες και αυτό δεν είναι άλλο από την μόχλευση. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα σου αναλύσω τι ακριβώς είναι η μόχλευση για να την καταλάβεις με πολύ απλά λόγια, παραδείγματα από ανθρώπους που το κάνουν επιτυχημένα και είναι εκατομμυριούχοι και δισεκατομμυριούχοι, γνωστά πρόσωπα, αλλά και ιδέες και πλατφόρμες για το πώς μπορεί να ξεκινήσει κάποιος ως αρχάριος για να κάνει μόχλευση. Θα σου δείξω το μόνο ρεαλιστικό και αποδεδειγμένο τρόπο να γίνεις όντως γρήγορα πλούσιος, χωρίς να έχεις ήδη πλούσιους γονείς ή 1 εκατομμύριο στην άκρη για να επενδύσεις. Γι' αυτό αν έχεις πει ποτέ στον εαυτό σου ότι θέλω να βγάλω πολλά λεφτά, αλλά δεν έχω κεφάλαιο για να κάνω αυτό, για να επενδύσω εκεί, τότε μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί πραγματικά θα λάβεις πολύ μεγάλη αξία από τις πληροφορίες που θα ακούσεις σήμερα. Πριν ξεκινήσω όμως, κάνε ένα like στο βίντεο και μία εγγραφή στο κανάλι. Πάμε λοιπόν να δούμε αναλυτικά τι είναι η μόχλευση για αυτούς που δεν το έχουν καταλάβει ακόμα 100% ή και για αυτούς που το ακούν πρώτη φορά. Η μόχλευση λοιπόν, στα αγγλικά leverage, είναι όταν χρησιμοποιείς χρήματα άλλων ανθρώπων για να δημιουργήσεις κέρδος, πλούτο για εσένα. Δηλαδή, αντί να βγάζεις δικά σου χρήματα από το μισθό σου, π.χ., βρίσκεις τρόπο να χρησιμοποιήσεις κεφάλαια από άλλους, από επενδυτές, από δάνεια, από crowdfunding, για να ξεκινήσεις μια επιχείρηση ή για να αγοράσεις ακίνητα και να χτίσεις περιουσία. Αυτό το κάνουν οι περισσότεροι εκατομμυριούχοι στον κόσμο και δεν το κρύβουν, απλά εμείς δεν το μαθαίνουμε πουθενά. Δεν το μαθαίνουμε ούτε στο σχολείο και φυσικά δεν μας το μεταδίδουν και οι γονείς μας, οι οποίοι δεν έχουν και οι ίδιοι λάβει την κατάλληλη οικονομική παιδεία. Ας δώσουμε λοιπόν ένα απλό παράδειγμα. Φαντάσου λοιπόν ότι έχεις μια ιδέα για ένα προϊόν που θα πουλήσει. Όλοι μας έχουμε κατά καιρούς ιδέες και δεν ξέρουμε από πού να ξεκινήσουμε. Χρειάζεσαι π.χ. 10.000 ευρώ. Δεν τα έχεις. Δεν φτάνουν οι αποταμιεύσεις σου. Αν περιμένεις να τα μαζέψεις με το μισθό σου, μπορεί να χρειαστείς 1-2 χρόνια ή και παραπάνω. Αν όμως χρησιμοποιήσεις μόχλευση, μπορείς να πάρεις αυτά τα 10.000 από άλλους, από επενδυτές, από crowdfunding πλατφόρμες, από angel investors, ακόμα και από φίλους και να ξεκινήσεις άμεσα να βάζεις σε δράση την ιδέα σου. Και όταν πετύχεις, όλοι θα πάρουν το κομμάτι τους, ανάλογα με το ποσοστό που έχει συμφωνηθεί. Αλλά το μεγαλύτερο κέρδος και τον έλεγχο τον έχεις εσύ. Λοιπόν, έχεις αναρωτηθεί πολλές φορές ότι θέλω να πάρω ένα ακίνητο, θέλω να ξεκινήσω μια επιχείρηση online offline, αλλά δεν έχω τις κατάλληλες αποταμιεύσεις. Ή ακόμα και αν τις έχεις και δεν θέλεις να τις ρισκάρεις, τότε αυτό που θα χρειαστεί να κάνεις είναι leverage, μόχλευση, παίρνοντας χρήματα άλλων. Φυσικά θα χρειαστείς ένα πολύ καλό πλάνο και οργάνωση, έτσι ώστε να πετύχει η ιδέα σου και να έχεις κάποια αποτελέσματα. Φυσικά, όλοι γνωρίζουμε ότι στις επιχειρήσεις υπάρχουν ρίσκο, οπότε ο κάθε investor ο οποίος θα επενδύσει γνωρίζει ότι μπορεί και να μην πάει καλά αυτή η επιχείρηση. Ένα διάσημο παράδειγμα είναι ο Grant Cardone, ο οποίος είναι αυτοδημιούργητος εκατομμυριούχος, έχει ξεκινήσει από το μηδέν, από το μείον θα έλεγα. Δεν έγινε πλούσιος επειδή δούλευε 18 ώρες τη μέρα φυσικά για κάποιον άλλον. Έγινε πλούσιος γιατί κατάλαβε πώς να χρησιμοποιεί λεφτά άλλων ανθρώπων για να αγοράζει real estate. Τι έκανε? Έβρισκε πολυκατοικίες με θετικό cash flow, έβρισκε επενδυτές που ήθελαν παθητικό εισόδημα και έπαιρνε τα χρήματά τους, αγόραζε το ακίνητο και το διαχειριζόταν ο ίδιος. Και έτσι όλοι κέρδιζαν. Αλλά εκείνος έφτιαξε τεράστια περιουσία χωρίς να ρισκάρει το δικό του κεφάλαιο. Αυτό είναι leverage, παιδιά. Είναι η ξεκάθαρη έννοια της μόχλευσης.
Ο Grant Cardone είναι ένας άνθρωπος που ακολουθώ χρόνια. Με έχουν βοηθήσει πολύ οι πληροφορίες του να αποκτήσω οικονομικό mindset και εάν εσύ δεν τον γνωρίζεις, καλό θα είναι να τον ακολουθήσεις και να δεις ακόμα και το δωρεάν υλικό το οποίο ποστάρει, γιατί θα πάρεις πολύ value από αυτόν. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ο Donald Trump, ο οποίος έχει χρησιμοποιήσει μόχλευση δανείων για να αγοράσει τεράστια ακίνητα. Αυτό που έκανε λοιπόν είναι να δανείζεται εκατομμύρια από τράπεζες, έκτιζε ξενοδοχεία, γήπεδα γκολφ και μετά με τα έσοδα πλήρωνε το δάνειο και κράταγε το κέρδος. Χρησιμοποιούσε δηλαδή χρήματα των τραπεζών για να αυξήσει τη δική του περιουσία. Πώς μπορείς λοιπόν να κάνεις και εσύ μόχλευση ως αρχάριος και αν δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις, τι βήματα πρέπει να κάνεις. Αρχικά να σου πω ότι υπάρχουν crowdfunding platforms οι οποίες θα σε βοηθήσουν στη χρηματοδότηση. Εάν θες να ξεκινήσεις λοιπόν να πουλάς ένα προϊόν, μία ιδέα, μία εφαρμογή, υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι εκεί έξω που μπορεί να θέλουν να επενδύσουν σε σένα χωρίς να σε ξέρουν. Πλατφόρμες οι οποίες μπορείς να χρησιμοποιήσεις είναι το Kickstarter, που είναι για φυσικά προϊόντα, gadgets ή δημιουργικά project, το GoFundMe, που είναι για κοινωνικούς και προσωπικούς σκοπούς, αλλά και το Indiegogo, το οποίο βοηθάει tech entrepreneurs να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα. Καθώς και το CrowdCube, το οποίο είναι για startup με μετοχική συμμετοχή, δηλαδή equity crowdfunding. Μπορείς να σηκώσεις από λίγα ποσά, 2.000, αλλά μέχρι και παραπάνω, 100, χωρίς να βάλεις τον ευρώ από την τσέπη σου. Θα σου αφήσω τα links από τα συγκεκριμένα websites στην περιγραφή αυτού του βίντεο για να έχεις την ευκαιρία να μπεις και να τα ψάξεις και ο ίδιος. Ένας άλλος τρόπος λοιπόν που μπορείς να κάνεις μόχλευση είναι να αγοράσεις real estate με χρήματα άλλων. Ας πούμε για παράδειγμα ότι έχεις εντοπίσει ένα κερδοφόρο ακίνητο αλλά δεν έχεις στην άκρη τα χρήματα για να το αγοράσεις. Βρίσκεις λοιπόν επενδυτές που θέλουν μια απόδοση π.χ. 6% το χρόνο ή ακόμα και λιγότερο, αναλαμβάνεις τη διαχείριση και τα νούμερα, μαθαίνεις να παρουσιάζεις την ευκαιρία σωστά, κάνεις ένα σωστό pitch deck και έτσι το ακίνητο το πληρώνουν άλλοι, εσύ όμως κρατάς μερίδιο της ιδιοκτησίας και κάποιο ποσοστό ίσως που θα μείνει κέρδους. Αυτά όλα παιδιά είναι νούμερα. Ένας άλλος τρόπος για να κάνεις μόχλευση είναι με δάνεια από την τράπεζα. Όχι φυσικά για κατανάλωση, δεν μιλάμε για δάνεια για να αγοράσεις iPhone, να πας διακοπές ή στεγαστικό δάνειο με υψηλό επιτόκιο. Μιλάμε για έξυπνη μόχλευση μέσω δανείου με σκοπό να αγοράσεις είτε ένα real estate, είτε για να φτιάξεις e-commerce σε επιχείρηση, είτε να επενδύσεις σε κάποιο εξοπλισμό που παράγει έσοδα ή οτιδήποτε μπορείτε να σκεφτείτε εσείς και σας φαίνεται μια καλή ιδέα και μπορεί να φανεί κερδοφόρα. Κάτι πολύ βασικό που θέλω να αναφέρω εδώ είναι ότι μας έχουν μάθει ότι το δάνειο είναι κάτι κακό. Ότι αν πάρεις δάνειο, χρεώθηκες, καταστράφηκες, μπήκες μέσα, θα κάνεις να το ξοφλήσεις 100 χρόνια. Και ναι, αν πάρεις δάνειο για να αγοράσεις καινούριο κινητό, αμάξι, να πας διακοπές ή όπως ανέφερα στεγαστικό δάνειο το οποίο θα το πληρώνεις 30 χρόνια και 40, τότε όντως καταστρέφεσαι. Όμως πρόσεξε, το δάνειο, αν χρησιμοποιηθεί έξυπνα, είναι εργαλείο μόχλευσης. Παίρνεις ένα κεφάλαιο για να το επενδύσεις σε κάτι που παράγει έσοδο. Π.χ. σε εμπόρευμα που θα πουλήσεις, σε ακίνητο που θα σου φέρνει εισόδημα. Και τι κάνεις με τα χρήματα των άλλων, π.χ. της τράπεζας, χτίζεις τη δική σου περιουσία. Αν τα νούμερα βγαίνουν, το ρίσκο είναι υπολογισμένο. Αυτό κάνουν καθημερινά, παιδιά, όλοι οι σοβαροί επενδυτές. Όχι γιατί είναι τρελοί, αλλά γιατί καταλαβαίνουν πώς λειτουργεί αυτός ο μηχανισμός. Ένας άλλος τρόπος για να κάνουμε μόχλευση είναι να βρούμε angel investors. Χρήμα δηλαδή από ιδιώτες επενδυτές. Αν δεν θέλεις να πάρεις δάνειο, υπάρχει και άλλη επιλογή. Να βρεις ιδιώτες επενδυτές που πιστεύουν σε σένα και στην ιδέα σου και βάζουν δικά τους χρήματα για να τη χρηματοδοτήσουν. Αυτοί λέγονται angel investors. Τι προσφέρουν? Κεφάλαιο μπορεί από 2.000 ευρώ έως και 500.000 ακόμα και παραπάνω. Τις γνώσεις τους, τις επαφές τους, μερικές φορές και συμμετοχή στο project. Πού τους βρίσκεις τώρα? Σε LinkedIn, π.χ. ψάχνεις Angel Investor ή Early Stage Investor, όπου μπορείς να χρησιμοποιήσεις το email τους για να τους στείλεις email με την ιδέα σου. Σε startup communities όπως το angel.co και ακόμα και σε event pitching και σε startup διαγωνισμούς. Εγώ προσωπικά το έχω κάνει αυτό μέσω του LinkedIn και έχω λάβει απαντήσεις, παιδιά.
Και φυσικά σε εκπομπές σαν το Dragon's Den, το ξέρουμε όλοι, είναι πασίγνωστο επιχειρηματικό τηλεοπτικό σοου, όπου οι επιχειρηματίες παρουσιάζουν την ιδέα τους στους πλούσιους επενδυτές, τους λεγόμενους δράκους. Αυτό που βλέπεις εκεί είναι η μόχλευση σε πραγματικό χρόνο. Παρουσιάζεις την ιδέα σου, οι επενδυτές σε βομβαρδίζουν με τις ερωτήσεις και αν πείσεις έναν-δύο από αυτούς, σου δίνουν χιλιάδες ευρώ για να φτιάξεις αυτό που ονειρεύεσαι. Δεν χρειάζεται λοιπόν να είσαι τέλειος, χρειάζεται να έχεις πάθος, νούμερα, πλάνο και να πιστεύεις στην ιδέα σου. Και μπορείς να το κάνεις κι εσύ αρκεί να προετοιμαστείς. Μην πεις λοιπόν δεν έχω λεφτά, απλά ρώτα ποιος μπορεί να με βοηθήσει να σηκώσω αυτό το project με κάποιο αντάλλαγμα. Γιατί παιδιά οι σωστές ερωτήσεις στον εαυτό μας βρίσκουν και τη λύση. Η μόχλευση δεν είναι φυσικά ένα μαγικό κουμπί, είναι εργαλείο. Είναι εργαλείο που πρέπει να μάθεις πώς να το χρησιμοποιείς σωστά και όπως κάθε εργαλείο θέλει στρατηγική, σωστούς υπολογισμούς και υπευθυνότητα. Αν τα έχεις αυτά, δεν χρειάζεσαι δικά σου λεφτά για να ξεκινήσεις. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα λεφτά των άλλων για να χτίσεις το δικό σου μέλλον. Αν περιμένεις λοιπόν να ξεκινήσεις με 0 ευρώ, να πιάσεις την καλή και να γίνεις εκατομμυρίουχος χωρίς προσπάθεια, τότε κάπου κάνεις λάθος. Αλλά αν θέλεις να μάθεις πώς να αξιοποιήσεις έξυπνα τα λεφτά άλλων για να δημιουργήσεις κάτι δικό σου, τότε είσαι ήδη ένα βήμα πιο κοντά στο στόχο σου. Ελπίζω να σου άρεσε το σημερινό βίντεο, να έχεις πάρει αρκετή αξία από αυτά που άκουσες και θέλω να μου πεις και τη γνώμη σου στα σχόλια. Καλή επιτυχία και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.